Ελάτε να δούμε βήμα-βήμα τη διαδικασία λήψης των προϊόντων της σειράς LifeLab CBD. Πάρτε στα χέρια σας το φιαλίδιο. Πριν από κάθε χρήση, πριν το ανοίξετε, ανακοινήστε καλά. Καταπιείτε για να στεγνώσει ο βλενογόνος, έτσι ώστε όταν λάβετε τις σταγόνες να μεγιστοποιηθεί η αποτελεσματικότητα. Σταθείτε μπροστά σε ένα καθρέφτη, ώστε να βλέπετε καθαρά τις σταγόνες που πέφτουν. Ενσταλλάξτε τις σταγόνες κάτω από τη γλώσσα, κρατώντας το σταγονόμετρο κάθετα. Περιμένετε για 1 λεπτό και μετά καταπιείτε. Κλείστε καλά το φιαλίδιο. Μην καταναλώσετε υγρά ή τροφή για τα επόμενα 10 λεπτά. Κρατήστε ημερολόγιο για να καταγράφετε τη συχνότητα της χρήσης που έχετε κάνει. Για επιπλέον απορίες σχετικά με τα προϊόντα της σειράς LifeLab CBD μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας ή να στείλετε έτοιμα στην ενότητα επικοινωνία.